Не мать μόνο. Τι τραβούεις. Τι έχεις κάνει. Τι έχεις κάνει. Θα ξυνήσεις λίγο, θα ξυνήσεις λίγο. Α, θα χαζώ. Τι άμα, σκουθεί, απά, φύγει. Ποιον φύγει. Άρα ούτε ανάσα δεν πειράζει να πάρει. Άρα Χριστός, τι έμαθαμε, πως παραλάβαμε να δούμε το βίντεο θα δούμε. Τσάκες το ξυτήρι. Χαρίσμα να φέρει. Αχ, δεν τον είχα εδώ πέρα τώρα. Το μαχαίρι που είδα... Μάλη φορά θέλω. Και γωνία του μαχαίρι. Το μαχαίρι που είδα... Στο κόκκαλο δεν είναι. Άι καλά. Δεν θέλω να τους φάξω μέσα να γεμίσουν αίματα και αυτό. Το βγαλόξω. Πώς κατέβεις στο κόλλο. Πότε έσφαξες εδώ και είσαι πίσω στο κεφάλι. Χριστός. Θέλει πρώτα κάτω με μία στο καρύδι να του καλώσει λίγο για δευτερόλεπτο και κραπ. Άρα Χριστός. Και πού το έπιασες το κεφάλι. Το κεφάλι μου έχω αντιαφύγει για αυτές εκεί τώρα. Εγώ το πήρα, το φτύο το είχα πιασμένο. Μόνο. Era το Χαρίλ, πήγαμε το μεσημέρι που βάλτσαμε μπάλες. Πέθανε την τελευταία μπάλα.